Γεια σας, ονομάζομαι Θεοχάρης Παναγιώτης Χαραλαμπίδης και στο βίντεο που ακολουθεί θα σας εξηγήσω τη λειτουργία του αλγορίθμου HipSort ως μέρος μιας εργασίας για το μάθημα Δομές Δεδομένων του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Για αυτή την εργασία μας δόθηκε ένας φάκελος, ο οποίος περιείχε τον κώδικα γραμμένο σε γλώσσα C, καθώς και έναν ακόμα φάκελο που περιείχε 4 datasets, τα οποία είναι μοναδικά για τον κάθε φοιτητή. Το πρόγραμμα που μας δόθηκε αποτελείται από τις εξής συναρτήσεις. Την συνάρτηση Print Array που είναι υπεύθυνη για την εξαγωγή των αποτελεσμάτων και στην οθόνη αλλά και στο αρχείο Output. Τη συνάρτηση Read Data που εισάγει τα δεδομένα από κάθε dataset στο πρόγραμμα. Την συνάρτηση HipSort που θα εξηγήσω σε αυτό το βίντεο. Και τέλος το Main. Για την επεξήγηση της λειτουργίας του αλγορίθμου HipSort θα χρησιμοποιήσουμε τα διαδικά δέντρα ως μέσο οπτικοποίησης της διαδικασίας. Το διαδικό δέντρο αποκτά τα στοιχεία του ξεκινώντας από τη ρίζα και συνεχίζοντας προς τα κάτω και κάθε φορά από τα αριστερά προς τα δεξιά. Σκοπός της HipSort είναι να δημιουργήσει την ιδιότητα Max Heap, δηλαδή να βρίσκεται το μεγαλύτερο στοιχείο στη ρίζα του δέντρου, αλλά και κάθε πατρικός κόμβος να είναι μεγαλύτερος από τα παιδιά του. Αυτό γίνεται συγκρίνοντας τον δεξιότερο πατέρα με το παιδί του ή τα παιδιά του, και αν είναι μεγαλύτερο το παιδί από τον πατέρα, αντιμετατίθενται τα στοιχεία. Όπως γίνεται με τον πατέρα 139 και τα παιδιά 6.920 και 8.970. Το 8.970 αντιμετατίθεται με το 139 και γίνεται ο γονέας. Τα δύο στοιχεία αντιμετατίθενται ώστε να βρίσκεται το μεγαλύτερο από τα δύο στον πατρικό κόμβο. Αυτή η διαδικασία συνεχίζεται μέχρι ότου δημιουργηθεί η ιδιότητα Max Heap. Σε αυτό το σημείο αυτό έχει γίνει. Το πρόγραμμα σε αυτό το σημείο παίρνει τη ρίζα που είναι το μεγαλύτερο στοιχείο από όλο το σωρό, το αντιγράφει σε έναν πίνακα, στην τελευταία του θέση συγκεκριμένα, και μεταφέρει το δεξιότερο παιδί στη ρίζα του δέντρου. Αυτή η διαδικασία επαναλαμβάνεται για να δημιουργηθεί ξανά η ιδιότητα Max Heap, και εφόσον έχει δημιουργηθεί ξανά η ιδιότητα Max Heap, η ρίζα φεύγει και αντικαθιστάται από το δεξιότερο παιδί. Αν συνεχίσουμε αυτή τη διαδικασία, θα διαπιστώσουμε σιγά σιγά ότι ο πίνακας γεμίζει με αύξουσα σειρά. Αν συγκρίνουμε τώρα τον πίνακα με το αρχείο Data1 Output, θα διαπιστώσουμε ότι είναι ίδια. Η ίδια διαδικασία θα συνεχιστεί και για τα υπόλοιπα δέντρα. Η ίδια διαδικασία θα συνεχιστεί και για τα υπόλοιπα datasets. Δηλαδή, γεμίζουμε το δέντρο με τη σειρά που υπάρχουν στο dataset 2 και δημιουργούμε την ιδιότητα Max Heap. Το dataset 2 έχει ταξινομηθεί και αυτό με αύξουσα σειρά και μπορούμε να το συγκρίνουμε και με το ταξινομημένο dataset. Τώρα, το dataset 3, όπως βλέπετε, είναι ήδη ταξινομημένο, ωστόσο σε ευθύνουσα σειρά. Η διαδικασία παραμένει ίδια για την HipSort. Απλά ξεκινάμε έχοντας ήδη δημιουργήσει την ιδιότητα Max Heap. Επομένως, το πρώτο μας βήμα είναι να φύγει η ρίζα και να μπει το δεξιότερο στοιχείο σαν καινούργια ρίζα. Και πάλι, αν συγκρίνουμε αυτόν τον πίνακα με το Data3 Output αρχείο, θα δούμε ότι είναι ίδια. Τέλος, μια ακόμα ιδιαιτερότητα που μας δόθηκε για αυτή την εργασία είναι το Dataset 4, στο οποίο πολλά από τα στοιχεία είναι ίδια μεταξύ τους. Σε αυτή την περίπτωση, συνεχίζεται η γνωστή μας διαδικασία. Ωστόσο, ο πατρικός κόμβος με το στοιχείο 1294 είναι μικρότερος και από τα δύο του παιδιά, τα οποία παιδιά του ωστόσο είναι ίδια μεταξύ τους. Σε αυτή την περίπτωση, αντιμεταθέτουμε το αριστερό παιδί με τον γονέα και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία με πριν. Αυτό είναι λοιπόν το Data4 Output. Συνοψίζοντας, ο αλγόριθμος HipSort
λειτουργεί σε δύο φάσεις. Η πρώτη είναι η δημιουργία της ιδιότητας max heap, που φέρνει πάντα το μεγαλύτερο στοιχείο από το σωρό στην κορυφή. Και η δεύτερη είναι η αντιγραφή του στοιχείου στον πίνακα. Ελπίζω να έχω γίνει κατανοητός. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.